Είμαστε συνηθισμένοι να θεωρούμε τη δημοκρατία ως κάτι πολύ σημαντικό και κατ' επέκταση, την αρχαία Αθήνα, τον πολιτισμό που την ανέπτυξε. Ο Παρθενώνας έχει γίνει σχεδόν συνώνυμο των δημοκρατικών αξιών, γι' αυτό πολλοί ηγέτες δημοκρατιών επιλέγουν να φωτογραφίζονται εκεί. Είναι λοιπόν εντυπωσιακό να ανακαλύψουμε ότι ένα από τα μεγαλύτερα επιτεύγματα της αρχαίας Ελλάδας, η φιλοσοφία, ήταν πολύ επιφυλακτικό απέναντι στη δημοκρατία. Ο θεμελιωτής της ελληνικής φιλοσοφίας, ο Σωκράτης, απεικονίζεται στους διαλόγους του Πλάτωνα ως εξαιρετικά απεσιόδοξο σχετικά με τη δημοκρατία. Στο βιβλίο 6 της Πολιτείας, ο Πλάτων περιγράφει τον Σωκράτη να συνομιλεί με έναν χαρακτήρα, τον Αδήμαντο, και προσπαθεί να τον κάνει να δει τα ελαττώματα της δημοκρατίας, συγκρίνοντας την κοινωνία με ένα πλοίο. Αν ξεκινούσες ένα ταξίδι στη θάλασσα, ρωτά ο Σωκράτης, ποιον θα ήθελες να αποφασίσει ποιος θα είναι υπεύθυνος για το πλοίο? Οποιοσδήποτε? Οι άτομα εκπαιδευμένα στους κανόνες και τις απαιτήσεις της ναυσιπλοείας, φυσικά, άτομα εκπαιδευμένα στους κανόνες και τις απαιτήσεις της ναυσιπλοείας, απαντά ο Αδήμαντος. Λοιπόν, γιατί να συνεχίζουμε να πιστεύουμε ότι οποιοσδήποτε μπορεί να είναι κατάλληλος να αποφασίσει ποιος θα είναι ο ηγέτης μιας χώρας? Το θέμα του Σωκράτη είναι ότι η ψήφος θέλει μια δεξιότητα, και δεν είναι μόνο μια τυχαία επιλογή. Και όπως κάθε δεξιότητα, πρέπει να διδάσκεται συστηματικά στους ανθρώπους. Το να αφήνεις τους πολίτες να ψηφίζουν χωρίς εκπαίδευση είναι τόσο ανεύθυνο όσο το να τους βάζεις να κυβερνούν μια τριήρη που πλέει προς την καταιγίδα. Ο Σωκράτης είχε προσωπική καταστροφική εμπειρία από την ανοησία των ψηφοφόρων. Το 399 π.Χ., ο φιλόσοφος οδηγήθηκε σε δίκη με ψευδείς κατηγορίες για διαφθορά της νεολαίας στην Αθήνα. Μια επιτροπή 500 Αθηναίων κλήθηκε να κρίνει την υπόθεση και αποφάσισε, με μικρή διαφορά, ότι ο φιλόσοφος ήταν ένοχος. Εκτελέστηκε με κόνιο σε μια διαδικασία που για τους σκεπτόμενους ανθρώπους είναι εξίσου τραγική με την καταδίκη του Ιησού για τους χριστιανούς. Ο Σωκράτης δεν ήταν ελιτιστής με την κλασική έννοια. Δεν πίστευε ότι μόνο μια στενή μειοψηφία θα έπρεπε να ψηφίζει. Επέμενε όμως ότι μόνο αυτοί που σκέφτονται λογικά και βαθιά για τα θέματα θα έπρεπε να έχουν δικαίωμα ψήφου. Έχουμε χάσει το νόημα. Έχουμε δώσει το δικαίωμα ψήφου σε όλους χωρίς αυτό να το συνδέουμε με τη σοφία. Ο Σωκράτης ήξερε ακριβώς που θα οδηγούσε αυτό. Σε ένα σύστημα που οι Έλληνες φοβούνταν πάνω απ' όλα. Τη δημαγωγία. Η αρχαία Αθήνα, όπως και η νέα, είχε επώδυνη εμπειρία από δημαγωγούς. Για παράδειγμα, η λαμπερή φιγούρα του Αλκιβιάδη, ενός πλούσιου και χαρισματικού άντρα, ο οποίος υπονόμευσε τις βασικές ελευθερίες και όθησε την Αθήνα στις καταστροφικές στρατιωτικές περιπέτειες στη Σικελία. Ο Σωκράτης ήξερε πόσο εύκολα οι υποψήφιοι στις εκλογές μπορούσαν να εκμεταλλευτούν την επιθυμία τους για εύκολες απαντήσεις. Μας ζήτησε να φανταστούμε μια εκλογική συζήτηση μεταξύ δύο υποψηφίων, ενός που ήταν γιατρός και ενός ζαχαροπλάστη. Ο ζαχαροπλάστης θα έλεγε για τον αντίπαλό του: «Κοιτάξτε, αυτός εδώ σας έχει κάνει πολλά κακά. Σας πονάει, σας δίνει πικρά φάρμακα και σας λέει να μην τρώτε και να μην πίνετε ό,τι θέλετε. Ποτέ δεν θα σας σερβίρει πλούσιες και ποικίλες λιχουδιές όπως εγώ». Ο Σωκράτης μας ζήτησε να σκεφτούμε την αντίδραση του ακροατηρίου. Πιστεύετε ότι ο γιατρός θα μπορούσε να απαντήσει αποτελεσματικά? Η απάντηση «Σας προκαλώ δυσκολίες και πάω ενάντια στις επιθυμίες σας για να σας βοηθήσω» θα προκαλούσε δυσαρέσκεια στους ψηφοφόρους. Έτσι δεν είναι? Έχουμε ξεχάσει όλες τις σημαντικές προειδοποιήσεις του Σωκράτη κατά της δημοκρατίας. Προτιμήσαμε να θεωρούμε τη δημοκρατία ως κάτι αναμφισβήτητα καλό, παρά ως κάτι που είναι αποτελεσματικό όταν το εκπαιδευτικό σύστημα την περιβάλλει. Ως αποτέλεσμα, έχουμε εκλέξει πολλούς ζαχαροπλάστες και πολύ λίγους γιατρούς.